Έλα, μίλα. Ναι, γεια σου, είμαι ο Μάριος και σήμερα θα σχολιάσουμε τον Υγεία, τον Ratning Greek Gamer και τον 2J, οπότε παίρνουμε διπλό της λέει, καλά, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ο Ηλίας, ο Ratning, ο Greek Gamer, είναι ένας ο οποίος καφιέται για όλα αυτά που έχει κάνει στο μάτι. Δεν έχει βοηθήσει σε τίποτα, έχει κάνει μόνο ένα πράγμα και αυτό όλοι το κάνουμε, ένα χτίσμα που έτσι έμαθα από έναν φίλο μου που τον βλέπει, που τον λένε που τον λένε Θοδωρή, τον φίλο μου, ή Θωμά. Και μου έχει πει ότι μόνο αυτό έχει κάνει και εγώ σκέφτηκα να το κάνω σε βίντεο. Και ρε Ηλία, αυτό το θέμα που κράτησε τους ζυρολάντες είναι ένα θέμα το οποίο, δηλαδή εσύ εντάξει έχεις κάνει ένα κόσμο, αλλά στο Zeroland αν ενωθούν όλοι αυτοί σε έχουν διαλύσει. Όταν λέμε διαλύσει, εννοούμε διαλύσει. Αν μπουν αυτοί στον κόσμο σου, σε έχουν διαλύσει και οι fans. Ξεκινάμε. Αλλάξαμε σκηνικό όπως βλέπετε, είναι το δωμάτιό μου. Εμένα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ο Ηλίας Ratning Gamer τους κράζει όλους δηλαδή και τους ζυρολάντες. Δηλαδή δεν είναι, αυτό δεν είναι πράγμα, ότι αν αυτοί όλοι όσοι έχουν παίξει το Zeroland, το Haki, όλοι οι οπάνες, όλοι παίζουν κάσταγο, ο Bill Yolo, αυτοί εκεί όλοι μαζί, το πόσο μπορούν να τον διαλύσουν ή με τους fans. Όλοι οι fans περνάνε τον Ratning Gamer, γιατί και ο Base μόνος του τον περνάει ήδη. Δεν λέμε ότι ο Base είναι άχρηστος. Ναι, δεν το λέμε. Λέμε ότι ο Base είναι καλύτερος από τον Ηλία, τον Ratning, τον Greek Gamer. Και τώρα θα πεις ότι θα κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτό. Μην το κλείσεις. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Εδώ είναι ο Ηλίας Ratning Gamer, το μαξιλάρι, και λέει «Α, έχω καλύτερο κόσμο από όλους σας». Και έρχομαι, ξέρω εγώ, και του δίνω μία και πάει απέναντι, αφού αυτό αξίζει. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτών τώρα. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα 5 λεπτών. Είναι ο Ηλίας Ratning Gamer, σκουπίδι. Να κοιτάξτε τον Μάριο. Σκουπίδι Ηλία. Τώρα θα κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτών και επανερχόμαστε. Ναι.